Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ θερμά τη Mind the Minds για την πρόσκληση. Έρχομαι από την Καλαμάτα να σας μιλήσω για τις πολυφενόλες του ελαιολάδου, αυτό το μαγικό κόσμο. Ξέρουμε όλοι από πολύ παλιά ότι το ελαιόλαδο, το εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο, ήταν η βάση της μεσογειακής διατροφής. Η μεσογειακή διατροφή που επαναλημμένα αναγνωρίζεται ως πρότυπο διατροφής, ως η καλύτερη διατροφή στον κόσμο, και η βάση της είναι το ελαιόλαδο. Οι αναφορές βέβαια είναι από τα αρχαία χρόνια. Γνωρίζουμε για τον Όμηρο, έχει αναφερθεί, τον πατέρα της ιατρικής, τον Ιπποκράτη, το Γαληνό. Ο Διοσκουρίδης επίσης αναφέρθηκε και εδώ υπάρχει μια σημαντική αναφορά του. Ένα πολύ μικρό απόσπασμα σώθηκε που έλεγε «Άριστον έλαιον είναι το ομοτριβές και το ομφάκινον». Ομφάκινον από τη όμφαξ, το άγορο σταφύλι, έξω και άγορος καρπός ελιάς. Αυτό παρακίνησε τους δύο καθηγητές μας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, της φαρμακευτικής, που το παρατηρήσανε και θέσανε το ερώτημα γιατί, τον κύριο Μαγιάτη, Προκόπη Μαγιάτη και την κυρία Μέλιου Ελένη, και παρατηρήσανε για ποιο λόγο ξεχωρίζανε ως άριστον έλαιο το αγουρέλαιο. Και άρχισαν οι έρευνες τότε. Ήρθε και η Ευρωπαϊκή Ένωση μετά τις πρώτες έρευνες να διαπιστώσει και να καταχωρήσει στον Ευρωπαϊκό Κανονισμό το 432 του 2012, όταν ένα ελαιόλαδο περιέχει 5 mg πολυφενόλες περιεκτικότητα ανά 20 γραμμάρια ελαιολάδου, τότε είναι health claim, τότε έχει τον ισχυρισμό υγείας. Τι κάνει αυτός ο ισχυρισμός υγείας όταν παίρνουμε τέτοιο ελαιόλαδο? Προστατεύει από την οξύδωση των λιπιδίων του αίματος, από το οξυδωτικό στρες. Δηλαδή, προστατεύει τις ελεύθερες ρίζες, να μην κάνουν βλάβη στα υγιή κύτταρα. Οι φενόλες είναι συστατικά του ελαιολάδου που παράγονται μόνο κατά τη διάρκεια της έκθλιψης και της μάλαξης. Ούτε πριν ούτε μετά. Είναι μόνο η διαδικασία που πάμε τον καρπό στο ελαιοτριβείο και εκεί θα σας εξηγήσω αργότερα πώς βγαίνουν. Υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος. Φενόλες έχουν μέχρι τώρα ανακαλυφθεί. Η πρώτη φενόλη είναι η ελαιοκανθάλη, η πιο βασική. Είναι αυτό το κάψιμο που νιώθουμε στο κάτω μέρος του λαιμού από όταν πίνουμε το αγουρέλαιο. Η ελαιασίνη έχει κυρίως αντιξωτική δράση. Το άγλικο του γλυκοστρίδι, το άγλικο της ελαιοπροπαΐνης, η ελαιομισονάλη και η ελαιοκορονάλη. Είναι φαινολικά συστατικά που βρίσκουμε μόνο στο ελαιόλαδο. Έχουν σημαντικές ιδιότητες, αντιφλεγμονώδη δράση, αντιεξωτική δράση, αντιγυρατική δράση επίσης. Και κλινικές και πειραματικές μελέτες που έχουν γίνει, και θα σας αναφέρω σε λίγο, έχουμε για την προστασία του καρδιακού συστήματος, για το Alzheimer, σημαντικές μελέτες, για την υπέρταση, για διάφορες μορφές ογκολογικές παθήσεις, επίσης για τη σκλήρηση, και οι έρευνες συνεχίζονται. Είναι ένα πεδίο συνεχώς που μαθαίνουμε κάτι καινούργιο κάθε μέρα. Στην αντιφλεγμονώδη θα σας αναφέρω ενδεικτικά κάποιες μελέτες. Στο site μας έχουμε συγκεντρώσει από όλα τα επιστημονικά περιοδικά πάνω από 60 μελέτες που έχουν ολοκληρωθεί. Έχει αντιφλεγμονώδη δράση παρόμοια με τις ιβοπροεφένης. Εδώ να αναφέρω ότι η πρώτη φορά που έγινε αυτή η έρευνα έγινε το 2005. Πρώτη φορά αναφέρθηκε λοιπόν αυτή η ιδιότητα από τον Αμερικανό ερευνητή Μπίτσαμ, ο οποίος βρέθηκε, να το αναφέρω, έχει μια σημασία, στη Νότια Ιταλία, όπου μέσα Οκτώβρη κρύωσε ο άνθρωπος εκεί, στο ταξίδι του, και το γιατροσόφι των κατοίκων μιας περιοχής ήταν να του δώσουν αγουρέλαιο να πιει. Αφού είπε το αγουρέλαιο, κατάλαβε ότι έχει την ίδια αντιφλεγμονώδη δράση με την ιβοπροεφένη. Γύρισε στην Αμερική και έκανε την πρώτη έρευνα. Αποτρέπει την φλεγμονή και το οξυδωτικό στρες. Ύστερα από κεφαλικό τραυματισμό προστατεύει τη φλεγμονή, αθυροσκλήρωση, ισκαιμικό εγκεφαλικό επεισόδιο. Όποιος επισκεφτεί το site μας, αυτά είναι το link που παραπέμπει στο PubMed σε άλλα επιστημονικά περιοδικά. Έχει αντιεξωτική δράση, προστατεύει από οξυδωτικές βλάβες, έχει αντιγυρατικές ιδιότητες, προστατεύει τα κύτταρα αντιγύρας και το θάνατό τους, προστατεύει τα κύτταρα επίσης.
Ξανά αντικειμενική δράση είναι διαφορετικές μελέτες που ξαναγίνονται από διαφορετικούς ερευνητές. Αντικαρκινική δράση. Έχουμε σημαντική αντικαρκινική δράση του καρκίνου του μαστού, του πνεύμονα, για τη λευκαιμία πρώιμου σταδίου. Εδώ να σας αναφέρω, μέσα σε αυτές τις μελέτες είναι πάρα πολλές που γίνονται στην Ελλάδα. Συγκεκριμένη για τη λευκαιμία έγινε στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου με την καθηγήτρια Ρόχας που είναι από τη Σπάρτη. Σε αυτές τις μελέτες δίνεται ελληνικό ελαιόλαδο από παραγωγούς. Το διαθέτουν με χορηγία, δηλαδή δωρεάν, δεν υπάρχει κάποια άλλη υποστήριξη, γίνεται όλα με πρωτοβουλία ιδιωτική εδώ πέρα. Προστατεύουμε επίσης από το δερματικό μελάνωμα, πολλαπλό μυέλωμα κλπ. Έχουμε επίσης αντιμεταλλική δράση, προστατεύουν από διαβήτη τύπου 2, μεταβολικό σύνδρομο, σωματικό στρες, βάρος, περιφέρεια μέση κλπ. Για το Αλτσχάιμερ. Πολύ σημαντική μελέτη έγινε εδώ δίπλα μας, στο Αριστοτέλειο, από την νευρολόγο την κυρία Μάγδα Τσολάκη. Ολοκληρώθηκε το 2020 η μελέτη. Κράτησε 1 χρόνο νομίζω η μελέτη αυτή. Η ομάδα που πήρε ελαιόλαδο με πολυφενόλες 40 ml ημερησίως για 1 χρόνο έδειξε ότι σταματάει την εξέλιξη νόσου. Οι άλλες ομάδες που είχαν χαμηλά, δώσαν 3 ελαιόλαδα, ένα πολύ ψηλό φαινολικό, πάνω από 1000 mg ανά κιλό, ένα πολύ χαμηλό και ένα καθόλου. Η πρώτη ομάδα λοιπόν που πήρε το πολύ δυνατό φαινολικό ελαιόλαδο, είχαμε πρώτη φορά να μην εξελίσσεται η νόσος. Όλα αυτά, οι καθηγητές μας, όπως ανέφερα, από το 2008 της Φαρμακευτικής Σχολής, συνέχισαν τις έρευνες. Το 2014 σκεφτείτε ότι για πρώτη φορά συγκέντρωσαν 140 δείγματα από όλη τη χώρα και τα αναλύσανε. Είδανε τότε στις αναλύσεις ότι η ψηλότερη περιεκτικότητα στην Ελλάδα βρέθηκε στην ορεινή Μεσσηνία, από ένα γουρέλαιο που εξετάσανε. Συνεχίσαν οι έρευνες. Το 2016 ήρθε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα μέτρα την Αθήνα για 5 χώρες, την Ελλάδα, την Κύπρο, την Κροατία, την Ιταλία και την Ισπανία. Σε αυτό το τριετές πρόγραμμα εκπαιδευτήκαν 3.000 παραγωγοί από αυτές τις 5 χώρες. Η Ελλάδα συμμετείχε με 1.200 παραγωγούς. Και εκεί ξεκίνησε και η δική μας πορεία. Αρχές του 2017 διαβάσαμε στον τύπο για αυτό το πρόγραμμα. Γίναμε μέλη του Παγκόσμιου Κέντρου Ελιάς για την Υγεία που έχει έδρα την Αθήνα, που ιδρύθηκε εκείνη τη χρονιά. Και εκπαιδευτήκαμε με σεμινάρια και πληροφορίες και αναλύσεις. Να δούμε πόσες πολυφενόλες περιέχουν τα δέντρα μας, οι ελαιώνες που έχουμε. Ο στόχος του Παγκόσμιου Κέντρου Ελιάς είναι να πιστοποιεί τα ελαιόλαδα που έχουν ισχυρισμό υγείας με τις αναλύσεις που κάνει, να εκπαιδεύει τους παραγωγούς όπως και εμάς, να συνεχίζει την έρευνα. Σκεφτείτε ότι από το 2017 μέχρι τώρα για κάθε χρόνο δίνει 2 διδακτορικά σε νέους πάνω στο ελαιόλαδο, σε μελέτες του ελαιολάδου. Και όλα αυτά για το θέμα της υγείας. Συνεργάζεται με ξένα πανεπιστήμια. Το σημαντικότερο βέβαια ξένος φορέας είναι στο USA Davis, που υπάρχει Ινστιτούτο Ελαιολάδου εκεί. Εμείς ακόμα δεν έχουμε καταφέρει να έχουμε ένα κρατικό φορέα σε επίπεδο πανεπιστημίου για το ελαιόλαδο, παρότι είμαστε τρίτη δύναμη παγκοσμίως στην παραγωγή. Έτσι φτάσαμε από τη γνώση 3-4 χρόνια, 17, 18, 19, το 20 να βγάλουμε το δικό μας ελαιόλαδο στην αγορά. Και είμαστε ευτυχείς που ο Διευθυντής Καρδιολογικής Κλινικής Καλαμάτας, ο κ. Μάκαρης, ήθελε να κάνει την πρώτη μελέτη σε δημόσιο νοσοκομείο στην Ελλάδα με τέτοιο ελαιόλαδο. Να δώσει σε ανθρώπους με υπερλιπιδεμία, με καρδιακά προβλήματα, να δώσει τέτοιο λάδι, να δούμε τι επίδραση θα έχει πάνω τους. Φτιάχτηκε το πρωτόκολλο μέσα του 2021. Εμείς προσφερθήκαμε άμεσα να δώσουμε το ελαιόλαδό μας χορηγία. Το Παγκόσμιο Κέντρο Ελιάς βοήθησε στη διαμόρφωση του πρωτοκόλλου, όπου για πρώτη φορά θελήσαμε να δούμε την επίδραση που έχει το ελαιόλαδο, ένα χαμηλής περιεκτικότητας και ένα υψηλής. Οπότε η ομάδα των ατόμων που συμμετείχε ήταν 60 ασθενείς και 20 ομάδα υγιής, ομάδα ελέγχου. Για 1 μήνα πήρανε και οι 80 το χαμηλής περιεκτικότητας, γίνανε εξετάσεις πριν, το 0, μετά από 30 μέρες γίνανε ξανά εξετάσεις. Είχε διακοπεί μετά για 1 μήνα,
ξανά εξετάσεις τέταρτη φορά και μετά πήραν το υψηλής φαινόλης. Οπότε είχαμε τα πρώτα αποτελέσματα, τα πολύ θετικά. Είδαμε στην αρτηριακή πίεση βελτίωση της διαστολικής αρτηριακής πίεσης. Είδαμε βελτίωση του αθυρωματικού δείκτη και συνεπώς του λιπεδημικού προφίλ. Είδαμε στον υπέρηχο καρδιάς καλύτερη διαστολική λειτουργία της αριστερής κοιλίας LV. Ένα πολύ σημαντικό έβριμα που δεν το περίμενε ο γιατρός ήταν το τεστ κοπόσεως, βελτίωση της μέγιστης απόδοσης άσκησης. Εδώ να προσθέσω ότι είναι σε εξέλιξη μελέτη στο Αττικό Νοσοκομείο της Αθήνας. Δίνεται σε αθλητές ελαιόλαδα αυτή τη στιγμή που μιλάμε και θέλουν να δουν ακριβώς αυτό που είδαμε εμείς στο τεστ κοπόσεως, ότι βοηθάει στην αύξηση εντοχής των αθλητών. Δεν έχει ολοκληρωθεί αυτή η μελέτη, είναι σε εξέλιξη. Και τέλος, το αγκιακό ενδοθήλιο, βελτίωση των δικτών αγκιακής ενδοθηλιακής λειτουργίας, καλύτερη απορρόφηση οξυγόνου. Επίσης, έδειξε κάτι άλλο σημαντικό η μελέτη μας. Ότι είχε καλά αποτελέσματα και τα δύο ελαιόλαδα, και το χαμηλής και το υψηλής. Εδώ να προσθέσω ότι δόθηκε 20 ml από το χαμηλής με τα 417 mg. Εδώ σημειώνουμε ότι η βάση, είπαμε, είναι 250. Για να πάρει ένα ελαιόλαδο τον ισχυρισμό υγείας πρέπει να έχει 250 mg ανά κιλό. Στην αγορά, παρένθεση, δεν κυκλοφορούν τέτοια ελαιόλαδα στο σούπερ μάρκετ και στα ράφια που θα βρείτε. Και εφόσον έχει αυτή την πιστοποίηση από το Πανεπιστήμιο, γιατί μας κάνει τις αναλύσεις στο Πανεπιστήμιο, μπορεί να το φέρει στην ετικέτα. Οπότε με βάση τα 250 mg το λάδι χαμηλής ήταν 417. Είχαμε λοιπόν και το δεύτερο το δυνατό ήταν 1021. Από το χαμηλό δώσαμε 20 ml και από το υψηλό 8. Θέλαμε να δούμε για πρώτη φορά έγινε αυτή η μελέτη να είναι ισοδύναμα τα μιλιγκράμμ. Διαφορετική ποσότητα το ένα, πιο πολύ, λιγότερο. Αυτό που έδειξε ότι το πολύ δυνατό με τα 8 ml είχε καλύτερη επίδραση. Είχαμε καλύτερα αποτελέσματα, αυτά που σας ανέφερα νωρίτερα. Αυτό εξηγήθηκε από τους καθηγητές ότι τα 8 ml περνάνε πολύ πιο γρήγορα στο στομάχι και πάνε στα σημεία του οργανισμού που μετρήθηκαν. Εδώ να σας αναφέρω λοιπόν, είμαστε, όπως σας είπα, από την Καλαμάτα. Υπάρχει το χωριό μας Κλεισούρα, πέρα από το γνωστό της Καστοριάς, υπάρχει στη Μεσσηνία. Από το στενό πέρασμα, έτσι πάντα ήταν ένα χωριό που περιβάλλεται από βουνά. Είμαστε 52 χιλιόμετρα έξω από την Καλαμάτα, νότια, και σε ευθεία γραμμή 10 χιλιόμετρα από την Κορώνη. Εδώ να σημειώσουμε κάτι που πολλοί δεν ξέρουν, ούτε στα μέρη μου δεν το ξέρουν εκεί, ότι η Κορώνη το 2010 κατατάχθηκε στο κατάλογο πολιτιστικής κληρονομιάς, άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς, ως εκπρόσωπος. Είναι η εμβληματική κοινότητα της Ελλάδας που εκπροσωπεί την Ελλάδα στην UNESCO. Το 2010 4 χώρες καταφέραν να γίνει αυτό από εργασίες. Ήταν η Ιταλία, η Ισπανία, Μαρόκο και εμείς. Τώρα έχουν μπει και όλοι οι υπόλοιπες του Μεσογείου. Και η Κορώνη εκπροσωπεί την Ελλάδα εκεί και επιλέχθηκε γιατί έχει τη διατροφή, το τρίπτυχο διατροφή, παράδοση και ιστορία. Τώρα να σας εξηγήσω λίγο πώς φτάνουμε να έχουμε ένα πολυφαινολικό ελαιόλαδο. Η καλλιέργεια είναι βιολογική, αν και οι πολυφαινόλες δεν ενδιαφέρουν αν είναι συμβατική καλλιέργεια ή βιολογική, αλλά όταν μιλάμε για όλες αυτές τις επιδράσεις στον οργανισμό για θέματα υγείας, αλλά απόφευκτα πρέπει να οδηγηθούμε στη βιολογική. Δεν μπορεί να έχει εντομοκτώνα το ελαιόλαδο και χημικά, και απ' την άλλη να μιλάμε ή να παροτρύνουμε τον κόσμο να πάρει ένα φαινολικό για την υγεία του και να του δίνουμε χημικά κτλ. Οπότε αναγκαστήκαμε κι εμείς από το 2019 να μετατρέψουμε τη συμβατική καλλιέργεια σε βιολογική. Η συγκομιδή γίνεται τις πρώτες 20 μέρες του Οκτωβρίου. Θέλουμε άγορο καρπό. Το Πανεπιστήμιο εδώ πέρα έχει συντάξει έναν οδηγό παραγωγής που αφορά. Είναι ανοιχτός ο κώδικας, δεν είναι πατέντα εδώ πέρα, δεν είναι κάτι που μπορούμε να το κατοχυρώσουμε, είναι ανοιχτό για όλους. Που εξηγεί όλα τα βήματα που πρέπει να γίνουν. Ακολουθώντας αυτά τα βήματα, απέδειξε το Πανεπιστήμιο, οι παραγωγοί το αποδείξανε, ότι οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας μπορεί να είναι κάποιος, μπορεί να παράγει τέτοιο ελαιόλαδο. Δηλαδή, περιοχές που δεν είχαν καλή φήμη, όπως Μυτιλήνη ή Κέρκυρα, ξέρετε, εκεί πηγαίναν το Μάρτιο και πέραν τις ελιές αφού είχαν πέσει τελείως σάπιες. Ακολουθώντας λοιπόν αυτό το οδηγό παραγωγής, όλοι βγάζουν ένα ποιοτικό ελαιόλαδο, όχι υποκειμενικό, αντικειμενικό, μετρήσιμο. Οπότε πάμε λοιπόν Οκτώβριο και μαζεύουμε άγορο καρπό. Έδειξαν οι μελέτες ότι όσο οριμάζει ο καρπός οι φαινόλες πέφτουν. Τα τελάρα που βλέπετε είναι επιστοποιημένα ειδικά για τρόφιμα, γιατί έχουμε πρόβλημα πλαστικοποιητών να περάσουν στο τρόφιμο και έτσι τα αποφεύγουμε με αυτόν τον τρόπο. Το ίδιο και τα δίχτυα, δηλαδή που πέφτει ο καρπός πάνω στα δίχτυα, και αυτά είναι πιστοποιημένα ειδικά για τρόφιμα.
Επίσης σημαντικό, όταν μιλάμε για 15 Οκτωβρίου στη Μεσσηνία, μιλάμε για 30 βαθμούς, για καλοκαίρι. Με το που θα πέσει ο άγορος καρπός, θα το συλλέξουμε, αρχίζει η οξύδωση. Αρχίζει η φθορά. Πρέπει λοιπόν άμεσα να μεταφερθεί στο ελαιοτριβείο. Δεν μιλάμε λοιπόν για ελαιόλαδα που θα βγει μετά από 3-4 μέρες, αλλά μετά από λίγες ώρες. Τώρα, πήγαμε στο ελαιοτριβείο. Εκεί το Πανεπιστήμιο έχει συντάξει κατάλογο, έχει μετρήσει όλους τον τύπο ελιάς, ακόμα και την καλαμόν που τρώμε. Ποιος είναι ο χρόνος μάλαξης. Υπάρχει συγκεκριμένος χρόνος μάλαξης για κάθε τύπο ελιάς. Που αν περάσει αυτό το χρόνο μάλαξης, αρχίζει και μειώνονται οι φενόλες. Δηλαδή, αυτά τα πειράματα γίνανε τελευταία 10 χρόνια, όπως σας λέω. Οπότε, ακολουθούμε. Η κορονέκη έχει 30-45 λεπτά. Με συγκεκριμένο ψυχρής έκλειψης, με συγκεκριμένο χρόνο, όπως είπαμε, μάλαξης και θερμοκρασίας 25 με 27. Ας πούμε, η καλαμόν, αν κάποιος θέλει να βγάλει λάδι από καλαμόν, θα κάνει μάλαξη μόνο 15 λεπτά. Τόσο γρήγορα. Και εκεί έδειξε. Μετρηθήκαν όλες οι ελιές που έχουμε, ποικιλίες ελιών, έδειξε ότι η καλαμόν έχει τη μεγαλύτερη υψηλή περιεκτικότητα σε φενόλες. Γι' αυτό είναι και πολύ πικρή και γι' αυτό την ξεπικρίζουμε όταν θέλουμε να τη φάμε. Περνάει ένα στάδιο τέτοιο. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι το Παγκόσμιο Κέντρο Ελιάς έχει αναλύσει πάνω από 10.000 δείγματα. Με βάση τα 250 μιλιγκράμμ έχουμε φτάσει να έχουμε και 4.000 μιλιγκράμμ σε φενόλες σε ελαιόλαδο. Βέβαια, αυτό το λάδι είναι τόσο πικρό που δεν πίνεται. Γι' αυτό θα οδηγηθούμε σιγά-σιγά, ήδη θα αρχίσετε να βλέπετε στην αγορά κάψουλες. Για να είναι πολύ εύκολο στη λήψη. Ένα άλλο σημαντικός παράγοντας. Ωραία, βγάλαμε το ελαιόλαδο 15 Οκτωβρίου. Έχει φενόλες, το έχουμε αναλύσει στο Πανεπιστήμιο. Πώς θα διατηρήσουμε τις φενόλες. Αν αφήσουμε το ίζημα να καθίσει, όπως βλέπετε, όπως είναι θολό, θα πάει οι φενόλες είναι διαλυτές. Θα πάει στο ίζημα, μαζί με το ίζημα στον πάτο. Αυτό δημιουργεί πρόβλημα σε βάθος χρόνου. Μετά από 3-4 μήνες, 5 μήνες, 6 μήνες, οι φενόλες θα ξανανεύουν πάνω και θα αρχίσει η οξύδωση. Οπότε το Πανεπιστήμιο πάλι μας είπε ότι πρέπει να φιλτραριστεί το λάδι άμεσα. Και με τι φίλτρα θα το φιλτράρουμε? Με ειδικά φίλτρα κυταρίνης. Δηλαδή, πάλι η έρευνα του Πανεπιστήμιου μας έδειξε, πήρε όλους τους τύπους φίλτρων της αγοράς και μας βρήκε αυτό που έχει το λιγότερες απώλειες. Έχουμε μεν απώλειες 5%, χάνουμε εκείνη την ώρα μεσοφιλτράσμα, αλλά κερδίζουμε ότι θα έχουμε το ίδιο ελαιόλαδο, το ίδιο γουρέλαιο μετά από ένα χρόνο. Με τα ίδια ποιοτικά χαρακτηριστικά. Για να έχουμε όμως αυτό, δεν φτάνει. Θέλουμε την αποθήκευση να γίνει, να απομακρύνουμε το οξυγόνο. Και το απομακρύνουμε από τη δεξαμενή με άζωτο τροφίμων ή αργών. Ένα πάλι αδρανά σε αέριο, πιο βαρύ από το άζωτο. Και η θερμοκρασία. Πρέπει να έχουμε συντήρηση του ελαιολάδου αυτού μεταξύ 13 και 15 βαθμών. Οπότε αναγκαστήκαμε και εμείς να φτιάξουμε ψυχτικό θάλαμο. Για να έχουμε έχουν γίνει μετρήσεις. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι ένα φαινολικό ελαιόλαδο που βγάλαμε τον Οκτώβριο 1000 μιλιγκράμμ, αν το αφήσουμε σε θερμοκρασία δωματίου ένα χρόνο, θα χάσει το 45% των φαινολών. Όχι, η οξύτα δεν θα πειραχτεί τόσο, αλλά μας ενδιαφέρουν οι φαινόλες. Και αν το αφήσουμε χωρίς άζωτο, θα χάσει πάλι 25 με 30%. Άρα είναι ένα τόσο φυσικό προϊόν που επηρεάζεται άμεσα από τη θερμοκρασία, το φως και το οξυγόνο. Και έρθει η ώρα της τυποποίησης. Πάλι θα αφαιρέσουμε το οξυγόνο από το μπουκάλι. Όσο είναι σφραγισμένο το μπουκάλι, να έχει άζωτο μέσα. Αυτό γίνεται κατά τη διάρκεια της τυποποίησης. Οπότε διασφαλίζουμε με όλα αυτά τα βήματα ότι όταν φτάσει το τελικό προϊόν στον καταναλωτή, θα έχει τα αποτελέσματα που θέλουμε. Στην αγορά βγήκαμε το 2020, πριν 2,5 χρόνια, εν μέσω κρίσης. Καταφέραμε να αναγνωριστεί αυτό το ελαιόλαδο με πολλά βραβεία σε όλο τον κόσμο. Αλλά το μεγαλύτερο βραβείο μας ήταν όταν πέραμε πίσω από τον κόσμο που είχε προβλήματα αθρίτιδας ή οστεοαθρίτιδας ή αγγελοποιητικής πονηλαθρίτιδας ή καρκινοπαθής, ότι τους ωφελούσε. Ότι βλέπανε στις εξετάσεις τους να πέφτουν οι καρκινικοί δείκτες και αυτό για μας ήταν το μεγαλύτερο βραβείο. Στην πορεία προσθέσαμε την άγρια κάπαρη του χωριού μας που βγαίνει, ένα προϊόν που δεν κυκλοφορεί στην αγορά γιατί δεν το βάλαμε σε άλμια, το βάλαμε σε πολυφενολικό ελαιόλαδο ώστε να αυξήσουμε τα αντιοξωτικά.
Ένα μικρό μπουκαλάκι για τα εστιατόρια. Βάσει τη νομοθεσία πρέπει να έχουν όλα τα εστιατόρια. Δεν το τηρούν στην Ελλάδα το 2018. Αλλά εμείς στοχεύουμε στο να αλλάξουμε τις συνήθειες. Πριν σας αναφέρω αυτή είναι η στόχη, να φτάσω στο όραμα που είναι πίσω από τους στόχους. Να αναφερθώ και στις δυσκολίες που συναντήσαμε, γιατί κάποιος που θέλει να ξεκινήσει κάτι παρόμοιο, καλό είναι να γνωρίζει. Όταν ξεκινάς και μπαίνεις στο κομμάτι να φτιάξεις το δικό σου brand, λογότυπο, όνομα, όλα αυτά είναι χρονοβόρα. Και έρθει η ώρα της τυποποίησης, πάλι ας πούμε, η ετικέτα. Ένα λάθος που κάναμε ήταν στην ετικέτα. Δεν ήταν σύμφωνη με τους κανόνες του ΕΦΕΤ. Οπότε αποσύραμε γρήγορα την εκτύπωση. Αυτό σημαίνει χρόνος, χρήματα, ενέργεια. Αλλά μόλις το καταλάβαμε, έγινε και αυτή η διόρθωση. Είχαμε δυσκολίες με τυποποιητήριο, γιατί δεν έχουμε δικό μας τυποποιητήριο. Έπρεπε να πάμε στο τυποποιητήριο της περιοχής μας. Και εκεί, όταν φτάσαμε να κάνουμε την πρώτη μας τυποποίηση, μας λέει ο ιδιοκτήτης, αφού είχαμε συμφωνήσει τα πάντα, στο θέμα τιμής, πώς είναι το κόστος κλπ. Λέει: αφήστε το λάδι σας και ελάτε σε 10 μέρες. Το πήραμε και φύγαμε. Καταλαβαίνετε το γιατί. Θέλαμε να είμαστε στη διαδικασία μπροστά. Θέλαμε το λάδι μας, αυτό που κουραστήκαμε να το βγάλουμε, να είμαστε μπροστά, ότι θα είναι αυτό που θα μπει στο μπουκάλι. Και όχι να φτάσουμε μετά να αποδεικνύουμε στα δικαστήρια ότι μας εξαπάτησε οτιδήποτε. Ήταν θέμα αξιοπιστίας. Οπότε και εκεί είχαμε μια ζημιά. Η μεγαλύτερη δυσκολία όμως δεν ήταν αυτές. Η μεγαλύτερη δυσκολία ήταν να πείσω τον πατέρα μου, 75 χρονών, να αλλάξει συνήθειες. Λοιπόν, είναι το πιο δύσκολο πράγμα στον άνθρωπο, να ξέρετε. Με φρέναρε, για μένα και την αδερφή μου. Κάντε ό,τι θέλετε όταν φύγω από τον κόσμο. Λοιπόν, δεν ήθελε να αλλάξει τον τρόπο που είχε μάθει. Υπολόγιζε ότι όταν πάνε οι ελιές βιολογικές θα χάσει το μισό της εκατό της παραγωγής. Έκανε πράξεις ότι τόσο το δίνουμε στον έμπορο, πού θα πουλήσει το λάδι σου και όλες αυτές οι ανησυχίες που υπάρχουν. Με πολλή υπομονή τα καταφέραμε. Τώρα είναι βοηθός μας. Στα 78 το ανεβαίνει ακόμα σε ελιές και μας βοηθάει. Και μας βοηθάει γιατί έχει τρομερή πείρα. Είναι 55 χρόνια στον χώρο της ελιάς. Το όραμά μας, λοιπόν. Το χωριό που είδατε πριν στην Κλεισούρα, η Κλεισούρα, το 1950 είχε 250 κατοίκους. 30 σπίτια είναι όλα και όλα. Εγκαταλείφθηκε μετανάστευση, εσωτερική και στο εξωτερικό. Σήμερα ζουν μόνο 3 άνθρωποι, μόνιμοι, και άλλοι 10 βγαίνουν για να καλλιεργούν τις ελιές τους και την περιουσία που έχουν. Οπότε έτσι ξεκίνησε και το δικό μου όραμα να επιστρέψουν νέοι στο χωριό. Και ο τρόπος που θα γίνει αυτό είναι μέσω του φαινολικού και των υπόλοιπων θησαυρών που έχει η γη μας. Να γυρίσουν λοιπόν τα παιδιά οι συνομήλικοί μου και να κάνουμε μαζί όλη αυτή την προσπάθεια. Γιατί μαζί είναι καλύτερα. Αυτό είναι και το μήνυμα και των ελιών που έχουν μπει στον κύκλο και της δικής μας προσπάθειας. Εδώ να πω κάτι σημαντικό, γιατί άκουσα όλους τους ομιλητές νωρίτερα. Αυτό που κάνουμε δεν είναι προσπάθεια. Εμείς δεν προσπαθούμε. Εμείς κάνουμε κάτι που αγαπάμε. Και αυτό το μήνυμα θέλω να περάσουμε. Όλοι να ξεκινάνε από αυτό που αγαπάνε και όλα τα υπόλοιπα έρχονται. Σας ευχαριστώ. Κύριε Μπουζαλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση από το κοινό. Ναι. Πού μπορείτε να το βρείτε, είπατε? Στο site μας έχουμε και e-shop και κάνουμε αποστολές. Ελέτρα. Το Ελέτρα, να ξέρετε, δεν το ανέφερα, είναι το όνομα Ηλέκτρα. Είναι η Ηλέκτρα του Αγαμέμνονα, η κόρη, η κατέρα. Όταν πήγαμε λοιπόν να καταχωρήσουμε το Ελέκτρα με C ή με K, είχε καταχωρηθεί από έναν Αργεντίνο, πιθανόν Έλληνας Αργεντινής. Και έτσι καταλήξαμε στην Ιταλική εκδοχή. Έτσι προφέρεται στην Ιταλία. Γιατί θέλαμε ένα όνομα, όχι απλώς ένα όνομα, είναι η τιμολογία του από το ηλεκτρόν, το μαρένιο, το αστραφτερό, όπως είναι και το ελαιόλαδο. Πώς? Μέσα στα 2 χρόνια αυτά καταφέραμε, έχουμε ήδη παρουσία Σκόπια, το λέω έτσι, είμαι
Πελοποννήσιος. Λοιπόν, Σερβία, Μόναχο, Ζηρίχη. Τώρα θα έχουμε σύντομα στη Σουηδία και θα έχουμε και την πρώτη μας εξαγωγή στην Αμερική. Εδώ να σημειώσω ότι ήδη δουλεύουμε 2 επόμενες μελέτες. Υπάρχει μια πολύ σημαντική μελέτη που έχει ξεκινήσει από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, την κυρία Οικονόμου, στο Αγλαία Κυριακού. Δίνεται τέτοιο ελαιόλαδο σε παιδιά με αυτισμό ηλικίας 2-6 ετών. Εκεί χορηγεί αυτή τη στιγμή 3 εταιρείες ελαιολάδου από την Ελλάδα. Εμείς θα συμμετάσχουμε, θα μπούμε και εμείς ως τέταρτη, γιατί υπάρχει και στη Μεσσηνία πρόβλημα. Υπάρχει ένας σύλλογος παιδιών με αυτισμού, όπου θα ενταχθούν και αυτά τα παιδιά σε αυτή τη μελέτη. Και η τρίτη μελέτη που θα ξεκινήσει στην Αμερική σε λίγο. Ενδιαφέρθηκε μια κλινική από τη Φιλαδέλφια να χρησιμοποιήσει το λάδι μας σε μια πρώτη μελέτη. Το ενδιαφέρον της επιστημονικής κοινότητας είναι τεράστιο. Να σας αναφέρω εδώ επίσης ότι ελαιόλαδο από τη Λακωνία αυτή τη στιγμή είναι στη Νέα Υόρκη και δίνεται σε πυροσβέστες της Νέας Υόρκης. Έχουν πολλά καρδιακά και πολλά εφράγματα εκεί οι πυροσβέστες. Το έχει αναλάβει το Yale εκεί, τώρα μου διαφεύγει, το Yale, το Harvard είναι. Στη Μινεσότα θα πάει τώρα ελαιόλαδο ελληνικό. Δηλαδή έχει καταφέρει το Παγκόσμιο Κέντρο Ελιάς, ο κ. Μαγιάτης και η κυρία Μέλιου, να είμαστε το κέντρο αυτή τη στιγμή, να πρωτοπορούμε παγκοσμίως. Για τη σκλήρηση είναι σε εξέλιξη μελέτη, γίνονται πολλές σοβαρές μελέτες. Και μέχρι στιγμής είναι όλα θετικά τα αποτελέσματα. Χωρίς δεν έχει καμία αντέντοιξη το αγουρέλαιο αυτό. Όχι αυτό, το οποιοδήποτε αγουρέλαιο. Και εγώ προτρέπω, γιατί ξέρετε, όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε το πρώτο μας πείραμα στο χωριό, να βγάλουμε τα πρώτα 10 τελάρα για το σπίτι, να δοκιμάσουμε όλες έχουν. Το 2017 έγινε αυτό. Και το ξαναγάναμε το 2018 και το ξαναγάναμε το 2019. Είμαστε γραφικοί. Όλοι ήταν στα καφενεία, άλλοι κάνανε μπάνιο, άλλοι ψεκάζαν τις ελιές τους με εντομοκτώνα, γιατί ο αγρότης ψεκάζει το Οκτώβριο γιατί θα πάει να μαζέψει το Δεκέμβριο. Δεν μπορεί να ψεκάσει να μαζέψει την άλλη μέρα. Σήμερα όμως είμαστε ευτυχείς που έρχονται και μας βρίσκουν και μας λένε: θέλω να βγάλω για το σπίτι μου αυτό το ελαιόλαδο, 20 λίτρα, για να πίνω εγώ και τα παιδιά μου. Οπότε όσοι έχουν ελιές, τους προτρέπω να το κάνουν. Δεν είναι τίποτα. Και αν χρειαστείτε, οποιαδήποτε ερώτηση μπορώ να σας βοηθήσω. Όλοι πρέπει να πίνουν ένα κουταλάκι. Ξέρετε, εδώ πρέπει να σημειώσουμε ότι όταν οι παππούδες μας, ανεξαιρέτως, νομίζω σε όλα τα σημεία της Ελλάδας, ξυπνάγαν και πήραν ένα κουταλάκι ελαιόλαδο, και λίγοι έχουν μείνει από τους παλιούς. Ο δικός τρόπος ζωής μας άλλαξε γι' αυτό. Αυτό δεν είναι τυχαία. Δεν ξύπνησαν οι παππούδες το 1920 και άρχισαν να πίνουν κουταλάκι. Προσωπική μου άποψη ξεκινάει από τα αρχαία χρόνια. Επειδή ξέρανε τότε, όπως είπα και ο Ισκουρίδης, τη σημασία του αγουρέλαιου, εγώ πιστεύω πέρασε από γενιά σε γενιά και έφτασε μέχρι τις μέρες μας. Χωρίς να χαλάσει αυτή η σειρά. Ο παπάς ίσως είναι το ζωντανό παράδειγμα του αποτελέσματος του ελαιολάδου, 78 χρονών και ανεβαίνει στα δέντρα. Οπότε ίσως να ήταν ένα καλό κλιπ για πρόθεση του προϊόντος. Το ζωντανό παράδειγμα ναι. Το πραγματικό ερώτημα είναι, υπάρχει δυνατότητα εμπλουτισμού του λαδιού με φενόλες από τα φύλλα του δέντρου της ελιάς? Κοιτάξτε, στο εξωτερικό και στην Ισπανία κυκλοφορούν κάποια σκευάσματα. Όταν βγάζουμε το ελαιόλαδο σε λοτριβείο, στο τέλος περνάει το διαχωριστήρα. Δηλαδή χωρίζεται το νερό από το ελαιόλαδο. Στα απόνερα, αυτά που φεύγουν έξω ως απόβλητα, έχουν φενόλες μέσα εκεί. Πάνε λοιπόν, έχουμε δει σκευάσματα στην αγορά να παίρνουν αυτά τα απόβλητα και να κυκλοφορούν και σκεύασμα. Έχει αποδείξει το Πανεπιστήμιο της Αθήνας ότι αυτά είναι υποδιέστερα των φαινολών που περιέχουν το ελαιόλαδο. Επίσης, τα φύλλα όντως είναι πικρά και έχουν φενόλες. Ήδη μια πολύ γνωστή εταιρεία κυκλοφορεί σκεύασμα στα φαρμακεία που έχει εξάγει τις φενόλες από τα φύλλα και τα έχει σε μορφή χαπιού. Οπότε, εδώ επιβεβαιώνεται οτιδήποτε πικρό είναι και καλό. Έτσι. Όπως σας είπα πριν, οι πικρές ελιές που τρώμε έχουν μεγαλύτερη υψηλή περιεκτικότητα από όλους τους τύπου ελιών. Επειδή ακριβώς είναι πικρές. Οπότε να μην τις ξαρμυρίζουμε και να μην τις... Κοιτάξτε, το Πανεπιστήμιο κάνει αναλύσεις, ακόμα και τις ελιές. Σε ένα δημοσίευμα που είχα διαβάσει και εγώ, 4 ελιές ισοδυναμούν με ένα κουτάλι της σούπας, με 20 γραμμάρια σε φενόλες. Αλλά όλα αυτά είναι μετρήσιμα. Δηλαδή, η διαδικασία των ελιών που τρώμε πρέπει να γίνει χωρίς χάραξη. Πρέπει να αφήσουμε τις ελιές να γίνει η ζύμωση 3 μήνες. Και μετά να τις πάρουμε
και να τις αναλύσουμε. Μέλη του Παγκοσμίου Κέντρου Ελιάς μπορεί να γίνει οποιοδήποτε παραγωγός έχει ελιές. Η ετήσια συνδρομή νομίζω είναι 100 ευρώ, παραμένει εδώ και πολλά χρόνια. Και με τα 100 ευρώ έχει και μια δωρεάν ανάλυση. Οπότε είναι πολύ εύκολο. Να εντάξετε δηλαδή στη διατροφή σας όλοι καθημερινά μια πολύ μικρή ποσότητα. Σκεφτείτε δηλαδή όταν το λάδι ξεπερνάει τα 1000 μιλιγκράμμ σε φενόλες, χρειάζεται μόνο 5 ml την ημέρα. Ένα κουταλάκι του γλυκού. Μία τελευταία ερώτηση. Γρήγορη. Η θερμοκρασία πόσο επηρεάζει τις φενόλες? Ουσιαστικά πρέπει να είναι, όταν στην εξαγωγή του λαδιού, πρέπει να είναι ψυχρή η εξαγωγή? Ναι, 25 με 27 βαθμούς. 25 με 27. Και πού μπορούμε να εξετάσουμε ένα λάδι σε φενόλες? Κοιτάξτε, όλα τα εργαστήρια τα ιδιωτικά, εδώ το αναφέρω αυτό, κάνουν εξέταση πολυφενολών. Αλλά ο τρόπος που το κάνουν ήταν μια κλασική ανάλυση. Ήρθε από το Πανεπιστήμιο από το 2013-2014, αν θυμάμαι καλά, και κατοχύρωσε μια καινούργια μέθοδο. Και η διαφορά του είναι ότι η NMR είναι γνωστή, Nuclear Magnetic Resonance, με ένα μηχάνημα από το Δημόκριτο, όπου μετράει το σύνολο των πολυφενολών. Ενώ οι κλασικές μεθόδους μετράγανε δύο φενόλες, γιατί τώρα έχουμε φτάσει να έχουμε 6. Φανταστείτε, η ηλεκορονάλη βρέθηκε σε ελαιόλαδο της Λακωνίας για πρώτη φορά πριν 3 χρόνια. Δηλαδή, συνεχώς ανακαλύπτουμε κάτι καινούριο οι επιστήμονες μας. Οπότε, το δείγμα το αναλαμβάνει το Πανεπιστήμιο. Στέλνουμε ένα μπουκάλι 100 ml και σε λίγες μέρες κάνουμε την ανάλυση. Το Παγκόσμιο Κέντρο Ελιάς έχει έδρα την Αθήνα, στο Παγκράτη. Έχει καταφέρει για πρώτη φορά να έχει και φυσικό κατάστημα, αλλά και ηλεκτρονικό. Εκεί θα βρείτε τουλάχιστον 30 εταιρείες από την Ελλάδα που έχουν τα μπουκάλια τους μέσα. Δηλαδή, είναι ο πρώτος χώρος φυσικός πολυφενολικού ελαιολάδου στον κόσμο. Αυτά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Okay. Επειδή πριν πολλά χρόνια είχα ασχοληθεί λιγάκι, από τον Κατσίγαρο όταν το δεσμεύανε, είχαν κάνει κλινική έρευνα στη Μαλαισία και είδανε πολύ μεγάλο αποτέλεσμα στην κίνηση των αρθρώσεων, στην ψωρίαση και στο έξαιμα. Οπότε, άμα θέλετε να τα κοιτάξετε κι εσείς αυτά, άμα έχετε καλύτερα αποτελέσματα ήδη, Ναι. φαντάζομαι αξίζει να το δείτε. Ευχαριστώ. Κύριε Μπουζαλά, σας ευχαριστούμε πολύ.